δεν είναι μια, είναι επτά, είναι μα ούτε επτά, είναι χίλιες επτά, είναι καταστροφή, είναι μαρτύριο, είναι καμμένη γη, είναι πληγές, είναι αν είναι επτά, είναι αυτές, είναι το που μετράς τις λοιπές, μετρά και τις χαρές. Πεθερές επτά, επτά παναθεμάτες, πεθερές επτά, τρελή χαρά γεμάτες, πεθερές επτά, το γιώκα στο τιμόνι και αυτές μπροστά. Μίτσο, μάρε Μίτσο, μια φορά να σου πω και να στην ώρα, καημό το έχω. Ρε μάνα, τώρα πλάκα μην κάνεις, αφού εσύ με στέλνεις να πάω να ρμέψω τα γίδια. Δεν τίποτα, μωρή, υποχρεώθηκα και στη μάχα την τύπα σε όλα. Περιμένει πρόεδρος, άι προχώρα. Να σε πω, άμα για ζούσουν τόσο πολύ, θα σε ερχόσουν και εσύ από πουλά λες, πουλά λες, περπάτα, περπάτα. Κράτε με το γιατί πάντα σκουτώνουμε αυτά τα σκαλιά. Έλα, πρόσχε. Άντι. Μετά περιμένουμε λίγο, τι έγινε. Αχ, χίλια συγγνώμη, Μπεργίσε, Μάγδα, με συγκούρασα. Τα ετοίμασε όλα μόνη. Για στα χέρια μου, ε. Δεν έκανε και τίποτα. Καλέ, ένα μυζιδάκι εδώ για το ούζο. Ήρθε και πρόεδρο. Πρόεδρε, σε ευχαριστώ πολύ που με τίμησε. Αλίμονο, δεν θα ερχόμουν. Ω πρόεδρο του χωριού, χαιρετίζω την πρωτοβουλία τη αξιότιμη συγχωριανή μα Μπίλιο, η οποία πήρε τη μεγάλη απόφαση να αναζητήσει νύφη για τον αξιέρα στον ιόν τη Μίτσο. Εκτός των στενών ορίων της επαρχίας μας. Εδώ που τα λέμε, είδα και από είδα και πήρα τη μεγάλη απόφαση. Αύριο κατεβαίνω ανυπερθέτως μαζί με τον Μίτσο. Άντε Μίτσο, να γυρίσουμε το καλό και να μας φέρεις και μια καλή νυφούλα. Βέβαια, γιατί εμένα προσωπικά φέτος όλη την παραγωγή της πατάτας μου την έφαγε τον μπουρδέλο. Εκείνη εκεί η Ρόζα για λανιάρα θα έχει να τηγανείς πατάτες μέχρι να ποθάνει. Άντε Μίτσο, έχουμε να πας μια βόλτα, κουράσκεσαι. Γιατί ρε μάνα, τι είπα. Τίποτα, χώρα μου να ξεκουράσει λίγα, εδώ καρέκει ψυχούα. Καλά πάω, αφήνω καμιά μπύρα. Πρώτη, μπράβο μόνο. Λανιάρα, τι είπε τώρα το σχεσμένο. Αχ, συλλυπάμαι Μπίλιο μου, πώς θα αντέξει να μείνει σε αυτά τα κονσερβουκούτια της πολυκατοικίας. Συνιάζομαι. Να σου πω Μάγδα. Δεν περνάει άνθρωπος να σου πει μια καλημέρα. Μάγδα μου, αν δεν ήταν η κουμπάρα μου η Λέτα στην Αθήνα, ούτε που θα πήγαινα. Η αλήθεια είναι η γυναίκα μου, όλη τη τηλεφώνησα θα πάω. Ναι. Τέτοιο ενθουσιασμό, βρε παιδιά, με συγγίζει. Αισθάνθηκα ότι έφυγε το ακουστικό από τα αυτή από τη χαρά τη, μωρέ. Εδώ που τα λέμε, μας έχει υποχρέωση η κουμπάρα. 150 ονοματέοι, ολόκληρο το σώμα μας, μόνο κούκι τη ρίχνει τη ψήφο στον άντρα τη. Μα κουλέει, εδώ και 15 χρόνια συνέχεια τον βγάζουμε βουλευτή. Αλλά χαλάλη, στην υγειά τη, μωρέ. Άντε να μαγειρίζουμε την υφούλα σου. Λουλιά, φέρε με ένα ερευνητικό. Ταραχή με έχει πιάσει με την πλάθα. Στην υγειά σου, κορίτσι μου. Δεν φτάνει που θα μου κουβαληθούν εδώ. Πρέπει να ψάξουμε και νύφη για τον τσοπάνα το γιο της. Α, το βρήκα. Από ό,τι φεύγουμε ταξίδι. Και αν παρεξηγηθεί τι γίνεται. Χάνουμε 150 ψήφους. Και έχει και μεγάλο σόι πάνω θεμάτι. Πάρ' τα χάπια σου εσύ. Αγαπητοί μου, μη στέγεσαι μπροστά στην τηλεόραση. Εσύ βρε το έχεις προσέξει ότι η τηλεόραση είναι χαλασμένη. Εγώ μια χαρά βλέπω. Τώρα βλέπεις καλύτερα. Έλα, έλα, έλα Παπαστρούφ, έλα, κεφαλιά, ναι, σουτ, γκολ. Παπαστρούφ, Δραχουμέλ, 8-0. Και εγώ γιατί δεν είδα τίποτα. Γιατί δεν έχεις φαντασία, αγαπητή μου. Δεν έχω τη λόξα σου, θες να πεις. Παπαστρούμφ, Παπαστρούμφ, η φαντασία στην εξουσία. Λοιπόν, Παπαστρούμφ, άνοιξε καλά τα αυτιά σου και συγκεντρώσου.
Δυστυχώς αύριο καταφθάνει εδώ η κουμπάρα μας. Η κουμπάρα μας? Ποια από όλες? Έχω παντρέψει καμιά κατοσταριά. Η Μπίλιο, που τις έχουμε βαφτίσει και το παιδί. Το παιδί? Ποιο παιδί? Έχω βαφτίσει καμιά κατοσταριά. Είσαι τώρα τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Σε προειδοποιώ. Μην τολμήσεις και την αρχίσεις τις τρουμφοβλακίες, γιατί μετά η Μπίλιο θα γυρίσει στο χωριό και θα αρχίσει να λέει δεξιά και αριστερά ότι τα χάσες. Κι έτσι οι ψηφοφόροι μας θα κάνουν φτερά. Συνεννοηθήκαμε? Μάλιστα, στρουμφίτα μου. Κάτους του βάλε, κάτους του βάλ, κάτους του βάλτου τα χωριά. Τέσσερα. Εδώ ακριβώς. Α, τέσσερα. Ωραία. Στη φυλακή μένω. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Περάστε, περάστε. Καλημέρα και σε σένα. Κυράς. Στη πισίνα. Κατάλαβες τι με το βλαδερό. Ήθελα να πιπίσω και πιπισίνα. Από εδώ, από εδώ. Μάλιστα, από εδώ. Από πού, από ευθεία, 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 ευθεία. Όλα ευθεία. Έλα, Μικί. Κουμπάρα! Κουμπάρα! Να, εδώ είναι, κοίτα, κοιτάζει το τοπίο. Κουμπαρούλα! Αχ, κουμπαρούλα! Ήρθαμε, ήρθαμε! Βρε καλώς τους, βρε καλώς τους. Κουμπάρε! Καλησί! Πώς μεγάλωσες έτσι, αγόρι μου. Κοντζάμ άντρας έγινες. Έλα, παιδί μου, να σε φιλήσω. Φιλέβρε το χέρι της μαμάς. Γιατί, μωρέ, παπάς είναι. Δεν παρεξηγείς, κουμπάρα μου. Είναι σε βλακωμένος με το ταξίδι. Μεταξύ μας. Φοβότανε να στην Αθήνα. Σούρνοντας τον κουβάλισα. Αχ, βρε, κουμπάρα μου, και εσύ. Αφού δεν ήθελε το παιδί να έρθει, γιατί το ζόρισες? Δεν τα άφηνες καλύτερα στην ησυχία του, ε? Το πράγμα έχει φτάσει στο προχώρητο. Μίτσος μου τριαντάρισε. Θα με μείνει στο ράφι. Αν δεν του βρω γυναίκα εδώ στην Αθήνα, δεν του κουνάμε ρουπ. Κυρία, τσκότες, πού να τις πάω? Αμόλατες, παιδί μου. Αμόλατες γενικά. Θέλω να πω, πουλιά είναι, φτερά έχουνε. Θα πετάξουν να πάνε να βρουν κανένα κοτέτσι. Τι κοτέτσι, καλέ. Εδώ ολόκληρη ποτίστρα έχεις. Να, εδώ, εδώ. Θα βάλουμε γύρω-γύρω ένα σύρμα. Μπορεί να το σκεπάσουμε και με μια λαμαρίνα, θα γίνει. Θα σου πετάμε και τα πουφάγια μας. Και κάθε μέρα θα έχεις φρισκότα τα βουλάκια να τρως. Κουμπαρουλά, σήκω. Ξημέρωση. Σου έχω φτιάξει την καμπιδάκι. Έριξα μέσα και μου στο κούλουρα. Έκανα παπάρα. Αχ, τι έπαθες, βρε Μπίλιο, και με ξυπνάς από τις 6 το πρωί. Στον ύπνο σου με έβλεπες. Έλα, βρε κουμπάρα μου. Να πιούμε το καφεδάκι μας και να βγούμε να πάρουμε τις ρούχες και τα σοκάκια, να βρούμε και μια νυφούλα, βρε κουμπάρα μου. Δεν το πιστεύω. Τρελάθηκες, βρε Μπίλιο. Τι νομίζω, ότι εδώ στην Αθήνα οι γυναίκες τριγυρνάνε από τα άγρια χαράματα στους δρόμους και ψάχνουν για γαμπρό? Μαράκο, πώς σου λέω. Έσπερα να βγούμε πρωί-πρωί πριν πας στις δουλειές τους. Δεν μου λες. Στο Μίτσο το πες ή κάνεις του κεφαλιού σου? Το Μίτσο τον έτσα, τον στόλισα και τον αμόλυσα στους δρόμους να ψάξει και μόνος του να βρει τίποτα. Ωι, τσουρέκα μου, σε βάλω, ωι! Μανάρα μου, τι καπούλια, ναι, το, ωι! Εσένα θα σε πάρω, θα... Ωι, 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 μάνα μου. Καλά να πάθεις, σε λυπηθώ, μπουτζόβλα. Τι τα θέλεις να πειράζεις τις γυναίκες? Άι στις κατσικούδες σου. Ω, από χάλια το. Λίγο πάγο, ρε παιδιά. Κορώει πολύ καρέ γιος σας. Ευτείς τον καλέ. Πού? Αλλά δυστυχώς κοπέλες που να θέλουν να ζήσουν στο χωριό δεν υπάρχουν. Άμα θα μένατε εδώ, θα ήταν εύκολα τα πράγματα. Μα δεν υπάρχει καμία, τέλος πάντων. Κοιτάξτε, εμείς δεν έχουμε ιδιαίτερες απαιτήσεις. Και λίγα λάδια να χάνει πλοιολόγος την παίρνουμε. Δεν έχουμε πρόβλημα. Δεν βλέπεις, κουβέλα, έψαξες καλά.
Πυρονόσπορος έπεσε. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα. Ούτε για δείγμα. Μα κι εσείς ψάχνετε Αθηναία να την πάρετε μαζί σας στην άνω μου ζμουλίτσα Βρυτανίας. Είπατε να την πάμε στην κάτω. Φω απ' την άνω είμαστε και είμαστε κοπέλα μάρχοντες. Έχουμε 300 στρέμματα χουράφια και 2.000 γίδια. Και πόσο κάνουν σε ευρώ όλα αυτά? Δεν τα έχω και καταμετρημένα, αλλά. 4.000 μας τα δίνει το μήνα. Σε ευρώ? Όχι, σε δραχμές. Κι είσαι ακόμα. Πολύ καλά λεφτά βγάζετε. Αλλά δεν θα βρεθεί γυναίκα που να ακολουθήσει το γιο σας στο χωριό. Γιατί δεν θα έχει που να τα φάει. Καταλάβατε? Έχει επιχείρημα. Ναι, και στην Αθήνα που έχουν από όλα αλλά δεν έχουν λεφτά είναι καλύτερα. Γι' αυτό βγαίνει μετά στη τηλεοράση και κλαίγονται και γίνονται ριζί, ξυπασμένες. Αλλά στο χωριό δεν λένε να έρθουνε. Λουλουδιά, φέρε μια λεκάνη μαλατόνερο να βάλω τα πόδια μου μέσα. Τι έκανες πάλι, βράχα ήρευτη, έλα μέσος εδώ. Όπως με φωνάξετε, καλή κυρία, μου γλίστριζε ένα πιάτο από τα χέρια. Μόνο αυτό σου γλίστρισε, βρεχαμένη. Όλα σου γλιστράνε. Δεν έχεις αφήσει τίποτα όρθιο. Όλα τα σερβίτσια μου μείνανε λειψά. Έχει καλέ με τα νεύρα και εσύ ηρέμησε. Έλα, μάνα μου, τι είσαι να ξεμπουκώσεις. Ευχαριστώ. Αλλά με μαλώνετε, καλή κυρία. Τι φταίω εγώ? Αφού τα πουρζελάνια να γλιστράσω τα φίδια. Να σε φάει το μαύρο φίδι, χαμένη. Φύγε από εδώ να μην σε βλέπω. Εξαφανίσου. Θα στα σπάσω όλα πάνω στο ξερό στο κεφάλι. Άχρηστη. Όχι και άχρηστη, καλή κυρία. Ξέρετε τι μπορώ να κάνω εγώ με αυτά τα δυο μου τα χέρια? Μέσα σε 5 λεπτά μπορώ να ρμίξω και 3 γελάδια στη σειρά. Και μου το λες εμένα αυτό τώρα για να χαρώ? Βλέπεις πουθενά γελάδια εδώ γύρω, βρε άχρηστη, αχαήρευτη. Για ξαναπέστε αυτό, κοπέλα μου, γιατί δεν το πιάσε τζαχαρό εγώ. Ξέρεις να ρμέεις γελάδια? Αν πως δεν ξέρω, κύριε Μπίλιο μου. Στο χωριό μου όλη μέρα γελάδια άρμεγα. Που μακάρι να είχα μείνει εκεί. Και από ποιο χωριό είσαι, κοκόνα μου? Από την Αετουράχη, τη Λεβεντογένα. Αχ, πανηγύρισα, τρελαθώ, από την Αετουράχη, λέει, καλέ. Βρεθήκαμε κοντοκοριανέως. Απ' την Αετοράχη, αν θυμάμαι καλά, είχαμε περάσει στην προεκλογική εκστρατεία του Ισίδωρου. Βέβαια, βέβαια. Σας είχαμε υποσχεθεί και ένα γιοφύρι, ε? Ναι, κυρία, μας είχατε υποσχεθεί ένα γιοφύρι. Που για γιοφύρι της Αετοράχης ξεκίνησε, σε γιοφύρι Τσάρτας κατέληξε. Ολημερινές το χτίζανε, το βράδυ γκρεμιζόνταν. Καλά. Καλά, εντάξει, ψηφίστε τον στις επόμενες εκλογές, να σας το τελειώσει. Εγώ, ξέρεις πόσες φορές έχω στο χωριό σας? Σχεδόν όλους του ξέρω εκεί. Και δεν μου λες. Τι είναι ο στιγατέρα είσαι εσύ? Α, εγώ είμαι του κυρμίτρου του Μπαρμπέρι. Μάνα, μάνα, τρέχεσαι. Και είναι το βαρβάτο, τον αρχοντάνθρωπο, που έχει τον Μπαρμπέρκο στην πλατεία. Και πώς γίνεται, λουλουδιά, και δεν ντούμιασες τον μπαμπά? Α, εγώ είμαι σαν της χορεμένης της μάνας. Α, χείρος μπαμπάς. Κι εγώ κακομήρα χείρα είμαι. Και δεν με λες, πώς και από την Αετουράχη βρεθήκα στην Αθήνα? Τι να κάναμε στην Αετουράχη, κύριε Μπίλιο? Οι νέοι που ήταν μαλλιάδες φύγανε. Τα γερόκια ήταν όλα φαλακρά. Δεν είχε δουλειά ο μπαμπάς του Μπαρμπέρικου και το κλείσε. Γιατί όλη μένα μένα κούρευε και με είχε αφήσει κουρούπα. Και ο μπαμπάς τι δουλειά βρήκε εδώ στην Αθήνα να κάνει? Πολύ καλή δουλειά. Πουρεύει θάμνους και ξυρίζει καζόν. Μπράβο του μπαμπά, είδες? Και μπράβο του και ξαναμπράβο του μπαμπά. Ήρθε ο άνθρωπος από την επαρχία και βρήκε αμέσως δουλειά στην ειδικότητά του. Και ύστερα σου λένε έχουμε ανεργία. Να σου πω. Δεν βλέπω βέρα στο χεράκι. Αφού δεν είμαι παντρεμένη, πώς να φοράω βέρα? Αυτός ο τόπος δεν βγάζει πια ήρωες. Να σου πω. Το Μίτσουμ, το Λεβέντ, δεν τον είδες? Πώς δεν τον είδα, αφού εδώ μέσα κυκλοφοράει. Απορώ. Πώς τέτοια κουπέλα σαν τα κρύα τα νερά δεν σε πρόσεξε? Έλαντε. Γιατί να ξέρεις, εμένα το Μίτσουμ μου του αρέσουν πολύ τα νοικοκυροκόριτσα. Παλικά, θα σε ρωτήσω. Ότι εδώ η ομορφωνιά. Τι ώρα βγαίνει στο μαγαζί, Τι βγαίνει μετά τα μεσάνυχτα. Α, μάλιστα. Δεν μη λες, εσύ να πούμε τώρα την ξέρεις επί προσωπικού επίπεδου. Βέβαια, σχεδόν κάθε μέρα τη βλέπω. Από εγώ τι τάζω. Εσύ τάζεις, τι τρώει.
Πίτσα, σαντουιτσάκια, καλτσόνε, πινελίκια. Όχι, όχι, δεν έχουμε τέτοια στο χωριό. Ένα φιλάντερο κατεβάζει. Τι κατεβάζει. Καλή, δεν καταλαβαίνεις. Την έκανε, σου λέω. Ο Στράτος. Αποκλείεται, κάπου θα έχει πενταχτεί ο άνθρωπος. Βρε, κλάφτον το Στράτο, κλάφτον. Δεν το πιστεύω. Ορίστε το σημείωμα. Μη με ψάξεις. Φεύγω στο Περού. Αμάντρε, Μαριλού, και εσύ. Μέσα στο χρόνο 10 σου περάσανε και κανένας δεν σου φτούρισε. Μου φτούρισαν όμως τα σημειώματα. Δεν μπορείς να πεις. Τυπικότατοι όλοι. Αναστάσεις στην Κοπαίδα. Πάω στα νησιά του Πάσχα Σούλης. Στην Αριζόνα ο Μπίλης. Στην Πτολεμαϊδα ο Ρούλης. Τα σκιάλα. Μα και εσύ, ρε παιδί μου, με όλους τους φευγάτους μπλέκεις. Πού πας και τους βρίσκεις. Πάω στο παιδί μου από έναν αληθωρισμό. Αλλού κοιτάω, αλλού χτυπάω. Θέλω πλούσιους και πετυχημένους και μονίμως πέφτω σε καρμίριδες και μήτρεγους. Θες και εσύ όμως. Αφού τους ξέρεις τι είναι οι άντρες, τι ανοίγεσαι. Τι εννοείς. Εννοώ ότι μόλις τους γνωρίσεις με τη μία κρεβατάμπλ. Λούση, εγώ το έχω φιλοσοφήσει το πράγμα. Και ξέρεις που έχω καταλήξει. Πού? Εδώ στην Αθήνα οι άντρες έχουν πονηρέψει. Α, συμφωνώ. Οι επαρχιώτες είναι πιο κυμπάριδες, πιο μπεσαλίδες. Εγώ παλιά, πριν ανοίξω το μαγαζί, από πού το έβγαλα τα μάξι. Να είναι καλά τα μπαράκια στην επαρχία. Θέλω έναν άντρα να με πάρει στα σοβαρά, αλλά να έχει και λεφτά. Και εσύ από πού να είναι. Άντρας να είναι, ποτιστικός να είναι και για όλα τα άλλα σκοτιστικά. Μωρέ, μακάρι να σου καθόταν κανένα τίμιο με λεφτά. Αλλά πού να τον βρούμε. Αγορίνα, αγορίνα, σε βρήκα νύφη. Ποια νύφη, πού είναι η νύφη. Μπροστά σου την έχεις, αγόρι μου. Δεν τη βλέπω. Μη τσεξιστραβώσου. Δόβε, να την μπροστά στα μάτια είναι. Μήπως να καλέσουμε γιατρό. Τι γιατρό καλέ, τι χαρά τα βιάστηκε το παιδί. Μήπως δεν τάρσα. Μη δίνεις, κορίτσι μου, σημασία στις λεπτομέρειες. Ακούω τι λέει. Μην το ξαναπείς αυτό. Τέτοια κουπέλα σαν τα κρύα τα νερά δεν τάρισες. Τον έρωτα βρέπεσαι κάτ. Του ήρθε έτσι κατακούτελα. Λοιπόν, λουλούδια, τα πολλά τα λόγια είναι φτώχεια. Θέλεις το Μίτσο για άντρα σου. Θέλει και ερώτημα. Ωραία, το πράγμα λοιπόν τελείωσε. Άντε, Σύρι, πήγαινε τώρα στον πατέρα σου να του πεις ότι αύριο θα έρθουμε να ζητήσουμε το χέρι. Ακόμα εδώ είσαι, εξαφανίσου. Μίτσο! Σιγά ρε μάνα! Μου σκύβει με έκανε! Κάτσε! Όχι να κάνουν! Μίτσο, παιδί μου, άκουσε τη μητέρα σου, το καλό σου θέλει. Αύριο θα πάμε να ζητήσουμε το χέρι της κουπέλας. Τελείωσε! Ούτε στη Δευτέρα παρουσία. Μίτσο, πάρ' την. Θα με υποχρεώσεις. Γιατί βρε, αγόρι μου. Εδώ βρήκαμε μια κουπέλα κουμένη και ραμμένη στα μέτρα σου. Ποια μέτρα, μρε μάνα, ποια μέτρα μου. Τούτη εδώ είναι διπλάσια από μένα. Έχει εσύ διπλάσια σε πουδάφτη. Την είδες βρε να μιλάει, να λέει τίποτα. Αλλά αυτή δεν είναι κουμπλεκτικιά. Μίτσου, συγκεντρώ σου. Τότε κουπέλα, βρε, θα σε μαγειρεύει. Θα σε συγυρίζει. Θα σε αλλαγάει τα πρόβατα. Θα σε κάθει του και από πάνω. Τι άλλο θες από τη ζωή σου. Α, μα ναι. Καλά, καλά. Και λαϊδάτε εσείς όσο θέλετε. Εγώ την κοπέλα που θα παντρευτώ την έχω βρει μονάχος μου. When I'm in it.
ακριβή σαμπάνια τώρα, γρήγορα. Τσίπηση ψαρούκλα. Την υγειά σου, κοπελάρα. Πού είσαι τόσο καιρό, εσύ, αγόρι μου, και δεν σε πήραμε χαμπάρι. Έλα ντε, πού είσαι, αγόρι μου, και δεν σε πήραμε χαμπάρι να σε μαντήσουμε νωρίτερα. Στην Άννα μου ζμουλίτσα. Τώρα δύο μέρες είναι που ήρθα από το χωριό. Και πού βρήκες το δρόμο να έρθεις στο μαγαζί. Α, εσύ μου τον έδειξες. Αστέρο μου, σειρά εδώ πέρα στο χαρτί. Α. Και τρελάθηκα, α, ε. Κι εγώ ξετρελάθηκα μαζί σου. Εσύ, αγόρι μου, είσαι θησαυρό. Τώρα δηλαδή σαν να λέμε εσύ με ερωτεύτηκες. Τρελά. Και πρόσεξε εσένα, όχι το πορτοφόλι σου. Παράφορα. Και δεν μου λες, αργάνα μου, τι ώρα σχολνάς από το καπηλιό. Εγώ από το καπηλιό σχολνάω ξημερώματα. Μπα, δηλαδή την ώρα που πάω εγώ στις κατσίκες μου, εσύ πας για ύπνο. Όχι, στην εκκλησία. Κατσίκες. Ποιο κατσίκες, τι, έχω 2.525 από αυτές. 2.525. Και πού χωράνε. Για όλα και όλα, εγώ τις δικές μου τις έχω καλομαθημένες. Τις αμολάω και πως κάνει σε 300 στρέμματα. Αυτή να δεις τι καλομαθημένη είναι, πως θα σταματήσει τα 300 στρέμματα. 300 στρέμματα δικά σου. Γραμματές, μπορούν να γίνουν και δικά σου κοκόνα μου. Δεν φταίει, καμπαρετζό. Το γράφει ο μουσμουλίτσο στο κούτελο, φάτα μου. Μισό λεπτό να πάω να ρωτήσω την αυθεντική, να μου μπορώ να φύγω κι άκου. Άιντε, Μαρή. Δεν μου λες τις είδες τις κατσίκες. Ποιες κατσίκες, τρελάθηκε. Κατσίκες, ξέρω εγώ τι σου λέω. Αυτό δεν είναι πορτοφόλι, αγάπη μου. Τα αγρόκτημα ρόζα είναι. Να σπουλώ να τον πάρω, να τον πω καπολών τον ξεμοναχιά σου, πειράζει να φύγω. Κάνε δουλειά σου, αγάπη μου. Σαν πως η πρώτη φορά είναι. Η τελευταία. Άσε, γιατί νομίζω ότι χτύπησα φλέβα. Πετρελαίου. Όχι, ξινόγαλου. Μας πήρε το ποτάμι, μας πήρε ο ποταμός. Βγάλτε τα μαύρα, βγάλτε λιγό και με χαγιό καλός. Βγάλτε τα μαύρα, βγάλτε λιγό και με χαγιό καλός. Μίτσο! Διεσόξω, δω και τώρα. Τι είναι, Ραμάνα, τι σκούζεις. Ποια είναι, ρε, αυτή η τσίτσι που κοιμάται στο κρεβάτι. Όχι, τσίτσι, δε, Ραμάνα. Αφού και βρακή φοράει η κοπέλα και σου πιάνει, έχει με πουλιες. Έχει και αυτό το τούλι ρηγμένο πάνω στο κορμί της. Ποιο, ρε, αυτό το τρυπητό. Αυτό, ρε, της του βάλανε για πλάκα. Λέγε εδώ και τώρα. Πώς τη λένε, πού τη βρήκες. Από μπουρδέλο, ρε, την ψώνησες. Όχι και μπουρδέλο, ρε, Μάνα, όχι και μπουρδέλο. Καλλιτέχνης είναι η κοπέλα. Μπα, έτσι είπε. Και τι καλλιτεχνίες κάνει, στρεπτές στα κρεβάτια. Είναι χορεύτρια Oriental. Πότε θα σου το πω τώρα, χορεύει χορό της κοιλιάς. Λοιπόν, εγώ αυτή την ξετσίπωτη που χορεύει με την κοιλιά ή δεν ξέρω με τι άλλο χορεύει, εγώ αυτή, ρε, δεν θέλω ούτε να τη ματαδώ, ούτε να τη ματακούσω. Εγώ ξέρεις τι την κάνω εγώ αυτήν. Εγώ αυτό την κάνω εγώ αυτήν. Ρε μάνα, μου σκίζεις την καρδιά, ρε μάνα. Καλά, ρε. Τελάθηκες ντύπ κατά ντύπ. Ξενερίστηκες, ρε, με δάφτη. Γι' αυτό σε ξυνείς λουλουδιά. Τώρα να σου πω την αλήθεια, τη λουλουδιά με την που την είδα, μου ήρθαν λίγο κάποιες ξύνηλες. Βρε Μίτσο, ξεχνάς τι τραβήξαμε για να φτάσουμε μέχρι εδώ. Για να φτάσουμε να βρούμε νύφ. Και τώρα δηλαδή τσινάς. Εγώ μια φορά τη λουλουδιά δεν την παίρνω. Θα την πάρεις. Εγώ θα παντρευτώ τη Μαριλού. Αν είσαι παντρευτής του Λουλού. Μαριλού! Αν είσαι παντρευτής αυτή την ξυπουπουλιασμένη πικάτσα, εγώ, ρε, θα πάρω το γυράσιμο του Γιακουμάτο. Καλά, τώρα λέγε εσύ ό,τι θες. Και δεν με λες, ρε. Θα καταδειχτεί αυτή με 10 πόντους μανικιούρ και 2 κιλά χρυσά να στο χωριό να αρμέγει γεδιά. Θα την αρωτήσω. Αν την αρωτήσει και σε πει ναι, τότε θα γίνω εγώ κολοφωτιά και θα γνωρίζω εγώ το χώρο της κοιλιάς. Έλα, ρε μάνα, τώρα, έλα, σε παρακαλώ. Άσε με να στην γνωρίσω. Θα δεις, θα σ' αρέσει. Μην σου συγκεντρώσω. Θα παντρευτείς τη λουλουδιά. Είπα και η λάλησα και η κουβέντα δεν σηκώνω.
Νοικοκυρεύεσαι, είσαι αποκληρών. Ο Μίτσος δεν μπορούσε να προσγειωθεί γιατί την είχε δαγκώσει για τα καλά τη Λαμαρίνα με τη Μαριλού. Απ' την άλλη δεν μπορούσε και να επιμείνει γιατί η Μπίλιο ήταν σκληρό καρύδι και δεν ήθελε να τα σπάσει μαζί της, ήταν βλέπεις και τα περιουσιακά στη μέση. Γι' αυτό αναγκάστηκε να συμφωνήσει, μπας και κερδίσει λίγο χρόνο. Τι χρόνο δηλαδή, για 2-3 μέρες μιλάμε έτσι. Η Μπίλιο ήθελε τόσο πολύ να γίνει αυτός ο γάμος που έτρεξε να αγοράσει δαχτυλίδια αραβώνων για τη λουλουδιά. Μάλιστα. Πρόσεχε, μην κοπείς εσύ. Παρακαλώ, μπορείτε να μην δείξετε αυτό το δαχτυλίδι. Πολύ ευχαρίστω. Ευχαριστώ. Ορίστε. Μίτσο, σ' αρέσει αυτό με την κόκκινη κοτρώνα. Και το δαχτυλίδι ωραίο είναι. Αλλά σου χοντροδαχτυλάρι η λουλουδιά, θα χωρέσει να μπει. Μίτσο. Δεν θέλω να μιλάς άσχημα για τα εργατικά χεράκια της λουλουδιάς. Ναι. Δεν του μιλάω έτσι. Εσείς μονάχα πείτε μη πώς σου έγινε, δεν βλέπω χωρίς τα γυαλιά μου. Μάλιστα. Αυτό το πράγμα είναι ορυκτός λίθος. Μάλιστα. Έχει 3 καρτια μπριγιάν VVS1 και κάνει 3.000 ευρώ. Μάλιστα. Τάξεις Μίτσο μου, και ορυκτός και λίθος και μπριγιάν. Αυτό θα πάρουμε Μίτσο. Δεν μας νοιάζει που κάνει 3.000 ευρώ. Εμείς θέλουμε να μπούμε στο μάτι του συμπέθερου. Με αυτό το δαχτυλί θα καπαρώσουμε νύφ. Να μας το τυλίξετε. Μπαμπά, πήρα ένα φυλακτό από κάτι Αφρικάνους. Γιατί ξέρεις κάτι, μπαμπά, θα με ζηλεύουνε όλες με αυτόν του λεβέντη που παίρνω. Πώς να μην σε ζηλεύουν τη γατέρα μου, φτάσει η κυρά και αρχόντισα. Αχ, μπαμπά, θα γίνω αρχόντισα της άνομης βουλίτσας. Και η πρώτη αρχόντισα του χωριού. Μπαμπά, θα του κάνω και μία ντουζίνα κουτσούβελα να τον εσιγουρέψω. Τώρα ποιος μας πιάνει. Σύρε τη γατέρα μου να ντυθείς, Άνια. Ναι, μπαμπά, εντάξει, πάω. Μίτσε, δώσε ακόμα βρε. Άντε, κουνείς βρε, θα αργήσουμε, βρε, θα αργήσουμε. Μπα, και γιατί το Σιβιασίν, μπας και μας πάρουν την Ιφ. Ορίστε, τάραξες τώρα τον ουνός. Ρε μάνα, τι είναι τούτα. Τα γαμπριάτικα του πατέρας. Έβαλε λίγη κολόνια πάνω γιατί μυρίζει να φθαλίνει. Τούτα εδώ είναι ντεμοντέ. Μην ανησυχείς αγόρι μου, εκεί που θα πάμε κανείς δεν θα το καταλάβει. Α, κουμπάρε, μάθαμε και τον Τιμοντέ. Αν τη ζακίζει να τη δεις, θα πεις τον πατέρα 2 μέτρα, λεβέν Τιμοντέ. Α, κουμπάρε. Για κάτι για κουμπάρος και μην το κρύβεις. Να με στην κοιμή. Ουι, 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 μητέρα, τι κάνετε. Καλά, κουμπέρα μου, συμπέδιρε. Γεια σου, μητέρα μου. Και εσύ ετοιμάζει και καλέ, πω, πράγματα. Κερνή σου βλέβαλες. Αν δεν ήταν να είναι εξοδητής τόσο πολύ, είπε συμπέδιρε. Κουλακιούλα συμπεθέρα μπορεί να ζούμε στην Αθήνα, αλλά τις παραδόσεις του χωριού μας τις φυλάμε και τις χαρές μας τις γιορτάζουμε με γλέντια. Μητέρα, είναι της φουρημένης της προσγειαγιάς μου, τη φάραγε στρεβλιάς μετά της. Έχει πάνω 2 σειρές φλουριά. Τους κούκλα μου να μην σηματιάζουν. Χωρίς να περιαυτολογήσω, φτιάξε την κόλφο είσαι, ε. Εγώ θα έλεγα πως μοιάζει περισσότερο στη Μαρία την Πενταγιώτησα. Εσύ μην πεις τίποτα. Εγώ θα έλεγα πως ήρθαν τα καρναβάλια. Είπε, μητέρα, να περάσουμε στο τραπέζι. Ελάτε, ελάτε. Μίτσο, έλα από εδώ. Περάσουμε, έλα. Καλή. Από εδώ, μητέρα, εσύ. Και εδώ, λογισμένα. Κι ο θέμανια από εσένα. Μητέρα, η γυρό κορμί! Εσύ, μη θυμίζει του μακαρίτων άντρα! Το πιέσαι του πουνούμενο! Ένα! Ό,τι γυρουβουλιές είναι αυτές που φέρνει! Μη τρέλανες, μανάρα! Όσπα, συμπέθερε, χόρεψε! Τη γατέρα σου αραβωνιάζει! Εσύ δεν πας πίσω, συμπέθερε! Έλλη, έλθει εσύ! Αφέλει ο κόλος, είπε εσύ! Και πού να μη δεις του γάμου! Δεν θέλει. Το γάμο θα του κάνουμε στο χωριό.
Τρεις μέρες και τρεις νύχτες το γλεντήσουμε τα βούλια και σας νάδεις. Μια τους είπα να χορέψουμε κι εμείς, εσύ μου. Ω, αγόρι μου. Δεν βλέπεις η μητέρα. Τα τσούζει ο γιος σου ή έτσι μη φαίνεται. Σφαίνεται. Εγώ ξέρεις πόσο πουλί σε αγαπάω και σε εκτιμάω. Αλλά την λουλουδιά μου σε μέθησο γαμπρό δεν τη δίνω. Τι πεις τώρα σμπέσιρη. Μένα ο γιος μου την πίνει καθόλου. Κάπου κάπου κάνα τσιπουράκι. Τώρα μην βλέπεις που βγει κάνα ποτήρι παραπάνω. Είναι η πομιράκλωσα την ομορφάδα της κόρης. Είπα κι εγώ. Καλέ τι είναι ποτηράκι, δεν έχει κατεβάσει ολόκληρη καράφα. Τι είπες μορφιά, μια χαρά είναι το παλικάρι. Μίτσου, πώς είναι αυτά. Πέντε. Παρκελα πέντε είναι γίνει δέκα. Μίτσου, πώς μιλάνε εμένα. Α, να τα δύσκολα, να τα δύσκολα. Μαριλού. Μαριλού, και ποια είναι αυτή. Είναι η αραβωνιάρα μου. Έχεις γιο αρεπουνιασμένο και ήρθατε να ζητήξετε το χέρι της γατέρας μου. Τι είπε καλέ, μαρλουλουδιά είπε του παλικάρι. Έχεις ακούσει εσύ καμιά να τη λένε μαρλού. Η αλήθεια είναι πως αυτό το όνομα δεν το έχουμε ακούσει. Α, να δεις που είσαι κουφός. Είμαι λίγο κουφός. Να το κοιτάξεις αυτό. Ένας λέω μόνο. Του παλικάρι ξέρεις τι είπε για τη γατέρας. Τη σκουπιλιά μου το δαχτυλί, εγώ θα του διαλέξω. Και πήγε το αγόρας μόνος. Εκμπάρα. Ολομόναχος. Δεν το πάμε το παιδί να πλύνει λίγο το πρόσωπό του να συνέλθει. Ναι, ναι. Έλα Μίτσου, ας το ποτήρ κάτρα. Έλα Μίτσου, άιντε να νυφτείς. Έλα γόρι μου από εδώ, από εδώ. Έλα μαν. Έλα παιδί μου, είσαι πιο μέσα παλικάρι. Κρατάτε το που κάνω, κρατάτε το. Θα μην πέστε την ίδια. Άιντε, πάμε, συγχωρείτε! Μπίλιο, μπίλιο, να τους αραβωνιάσουμε στο τάκα-τάκα πριν μας πες ξερώσω, Μίτσο. Ναι, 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 Μίτσο, μόλις σου σώξω, θα πας στη λουδιά, την αγκαλιάς, την φιλείς και την τρέξεις στα δαχτυλία. Ποιο δαχτυλί? Το δαχτυλί, λέει, χάζεψες, βρε, το δαχτυλί που τσι πήραμε για τον αραβώνα. Δεν το έχω. Α, α, μάλλον το χάσα. Το χάσε, λέει, καλά, χάζεψες. Α, α, τώρα θυμήθηκα! Α, μπράβο ρε, και μου κόψε χωρίς σκασμένη η παχυμοτόχαση. Ήταν, είχα πάει προς Νερούμπαγο πριν. Καθώς έσκυβα, άκουσα ένα μπλουμ. Αλλά δεν έδωκα σημασία, μόνο το δαχτυλί δεν θα ήταν. Τι είπες πως τώρα, δε. Ότι σε είπες το δαχτυλί, μας καμιδά. Ναι, εγώ μετά τράβηξε το καζανάκι. Αι, τι λέει το ζαμό, τι λέει ωραία. Σέπισε το δαχτυλί μέσα στο καμπινέ, τράβησε το καζανάκι του πυρυπόνομος. 3.000 ευρώ δαχτυλί την κουτρώνα να την έδειξε στον υπόνομο. Μπίλιο, ψυχραιμία, μην χαράζεις. Τι ψυχραιμία, τρελαίνομαι. Θα πάω μέσα να κοιτάξω μήπως εσύ κι άλλος επιθυμά της τελικά να το τραβήξω έξω από τον υπόνομο. 3.000, θα με πειθάνεις βρε, θα με πειθάνεις, θα με πειθάνεις. Για να ήταν αυτή που είχαρε. Προχώρα. Δηλαδή αν κατάλαβα καλά εγώ τη γλίτωσα τώρα. Αχ φουκαρά μου δεν τη γλίτωσες. Έτσι σας αφήσει η κυραντέλα. Λοιπόν πάρτε ένα δικό μου τώρα να κάνετε τη δουλειά σας. Και μετά τα βρίσκουμε. Προχώρα μας περιμένουν. Με τι χαρά πάει όμως. Σιγά ρε μάνα μη σπρώβει. Προχώρα μισή ήταν άστροφη. Σας τον έφυρα. Ευχαριστούμε μητέρα. Η διά μου με την υφή μου να ζήσει. Άντε βρε και καλός απογόνος. Αχ τι κρίμα. Τι κρίμα να μην είναι και η Σίδρος εδώ να τα καμαρώζει τα πουλάκια μου. Σίδρος κατέχει με του κρύψε εσύ. Έλα έλα. Σιγά σιγά. Ζαχάρι. Θα σου κλειπ παρόλα μου. Επιβληματίζεσαι. Σαν βούρταλο. Η διά. Η δημός. Πάμε τώρα. Πρέπει λίγο να μου χαλάσει τον αδερφόνα. Στο παραπέντε. Κουμπάρα, τι τρέχει με το Μίτσο. Μου ξεμιλήσει το ζωντανό. Με μια χορεύτρια, μια καμπαριτζού, μια κουνελουπνύχτρα. Καλέ, πότε πρόλαβε και την γνώρισε. Φαίνεται όταν τον αμόλυσα στον δρόμο μοναχό, πήγε και έπεσε κατευθείαν απάνω της. Ε, καλά, τι θα κάνει, θα του περάσει. Τώρα που βρήκατε την ύφη και θα γυρίσετε πίσω στο χωριό, δεν θα την βλέπει την άλλη, οπότε τι θα κάνει, θα την ξεχάσει. Αλήθεια, πότε φεύγετε με το καλό.
Αν δεν ξεκαθαρίσει το θέμα μαζί της, δεν πάω πουθενά. Τόσο είναι ικανός να διαλύσει και το σπίτι για χάρη της. Ε, καλά τώρα, μου φαίνεται παρελές. Μάτια που δεν βλέπονται γρήγορα λησμονιούνται. Τι μου τσαπουνάς μου, κουμπάρα μου. Το βράδυ εγώ που κοιμάμαι, αυτό σκόνεται και πάει κρυφά και την βρίσκει. Έλα βρε Μπίλιο τώρα, και εσύ που το κατάλαβες αφού κοιμάσαι. Πριν το πρωί που σκώθηκα, παιδάκι μου, φορούσε κάτω από τις μπιτζάμπες του κουστούμι και γραβάτα. Και τι σου απάντησε όταν τον ρώτησες? Το έβαλα, μου λέει, γιατί κρύωνα. Όντως αυτό μου φαίνεται και εμένα πολύ ύποπτο. Εγώ αυτούς θα τους πιάσω στα πράσα και θα τους κόψω το βήχα μια και καλή. Ναι, αλλά πώς? Κάτι έχω στο νου μου. Σίδωρε, πώς βρέθηκες εδώ? Μάντεψε. Τι είναι αυτό? Το χάπι του ύπνου σου, που κανονικά εδώ και μία ώρα θα έπρεπε να βρίσκεται μέσα στο στομάχι σου. Το σχέδιό σου να με ναρκώσεις απέτυχε. Happy end. Πώς τολμάς? Αυτή τη φορά το θησαυρό θα τον μοιραστούμε. Ποιο θησαυρό, Χριστιανέ μου? Άσε, μην μου ξαναπείς πάλι για το θησαυρό του Παπαστρούμφ, γιατί θα κλατάρω. Θα κλατάρει. Πες μου καλύτερα, τι κάνω τώρα που μου κουβαλήθηκες εδώ με τις πιτζάμες? Όχι, κουμπάρα, όλο φορά έχει τη ρουβίζα τα παπά. Μια χαρά καινούριες πιτζάμες, έτσι δεν είναι, κουμπάρα? Ναι. Σκεστά, παδρε Μπίλιο, ρεζίλι θα γίνουμε. Κοίτα, ορίστε, είναι εμφάνιση αυτή μέσα στη μέση του δρόμου. Να μας κοιτάει ο κόσμος. Σιγά το πράγμα, μωρέ, λες και είμαστε στο χωριό. Σαν να το φουπερνάνε και μας κοιτάνε, θα μας ξαναδιών. Λοιπόν, θα μπούμε όλοι μαζί στο αυτοκίνητο και θα περιμένουμε μέχρι να βγουν τα παιδιά. Μόλις βγούνε, θα τους πιάσουμε. Μέσα. Μέσα! Γκαρσόν! Άμα του πετάξεις και αυτό, θα έρθει στα σίγουρα. Α, μπαταρία χρειάζεται. Λοιπόν, θα μας φέρεις και από τους δύο, γιατί θέλω να περιποιηθώ την αραβωνιάρα μου. Με συγχωρείτε, ξέρετε, εγώ δεν... Γύρα, καλή σας έχουμε. Θα σας περιποιηθώ ιδιαιτέρως. Μόλις θυμήθηκα ότι άφησα το μάτι της κουζίνας ανοιχτό. Ρε Μαριλιού, πού πας? Κάτσε. Ακόμα δεν προλάβαμε να κάτσουμε. Κοίταξε να δεις, Μίτσο μου. Φαίνεσαι καλό παιδί. Είπα να γνωριστούμε καλύτερα, αλλά τώρα το βλέπω, δεν ταιριάζουμε. Μπα, και πώς το καταλάβεις έτσι, μάνι-μάνι? Πότε πρόλαβες και μαραβωνιάστηκες, παιδάκι μου? Εμένα με ρώτησες. Σε ρωτάω τώρα. Μαριλού, θέλεις να γίνεις η μάνα των παιδιών μου? Αυτό είναι για μένα. Κοίταξε να δεις, Μίτσο μου. Βασικά εμένα το όνειρό μου είναι να ανοίξω ένα δικό μου μαγαζί, αλλά μου λείπουν τα κεφάλαια. Ψάχνω λοιπόν έναν άντρα που να έχει λεφτά και να συνεταιριστούμε να κάνουμε τις business μας, κατάλαβες? Βρήκες το σωστό άντρα. Εγώ είμαι όλα τα λεφτά. Λοιπόν, εγώ βάνω αυτά. Τρία και αυτά. Εσύ τι βάνεις? Εγώ βάζω το επιχειρηματικό πνεύμα. Εγώ πάντως γυναίκα θέλω, δεν θέλω πνεύματα. Θέλεις να γίνουμε συνεταιράκια και να μείνουμε δύο καλά φιλαράκια? Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι εσύ, Μαριλού, έχεις πολύ κακά χούλια. Εσύ αλλού τρως, αλλού πίνεις και αλλού πας και το δίνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να μου λείπει το βύσσινο. Κάτσε βρε αγάπη μου, κάτσε κάτω, έλα μου. Που δεν σηκώνεις μύρες στο σπαθί σου εσύ. Εσύ τέτοιος κουμπαράς. Καταράς, να μην μου είσαι τραβηχτικός. Είπα κι εγώ, είναι δυνατόν. Λοιπόν, τράβα αγάπη μου στο χωριό να ξεπαστρέψει τα γύρια, να φέρεις εδώ τα λεφτά να τα επενδύσουμε. Εγώ συμφωνώ απολύτως, αλλά Μαριλίτσα, έχω και μία μανουλίτσα. Αξιγεμένα πράγματα. Εγώ τη μάνα σου δεν θα τη γυροκομίσω. Εντάξει, είναι την αφήσει τη γυναικούλα στο χωριό που έχει συνηθίσει κιόλας και της δώσουμε 2-3 προβατίνες να τις βόσκει. Δεν μιλάς? Κομμάρος και πίσω του πες James Bond. Και Ηρακλής που αρώμαζει. Πόση ώρα θα περιμένουμε ακόμα εδώ, ρε κουμπάρα? Καλά βρε Μπίλιο, κάνει υπομονή, ακόμα δεν μπήκανε μέσα. Πόση ώρα πια θέλει να φάνε ένα πιάτο βήτα σκασμένα? Μα δεν θα του σερβίρουν μόνο ένα πιάτο. Εδώ πρόκειται για εστιατόριο πολυτελείας. Όχι, το εστιατόριο πολυτελείας τσιμάρανε. Μπω μέσα
Για τα κάνω όλα γυαλιά, καρδιά, λίμπα θα τα κάνω. Μίλια, δεν είναι σωστό να μπει και να κάνει φασαρίε. Στο κάτω-κάτω οι υπόλοιποι άνθρωποι που βρίσκονται μέσα δεν σου φταίνε τίποτα. Σε αυτό τώρα δεν τα λέμε. Έχει και δίκιο. Αλλά βρε κουμπαρούλα μου. Θέλω να μπω μέσα. Δεν κρατιέμαι. Καλά, αφού επιμένει τόσο πολύ, μπε. Αλλά διακριτικά. Σε θέλω, κυρία. Δηλαδή. Θα καθίσει ήσυχα-ήσυχα στο τραπέζι του και θα το κουβεντιάσετε πολιτισμένα. Βέβαια, καλέ, πολιτισμένα, λίμωνο. Φτούσες ρε, πού είχε ξαναπτού. Άρα δεν τρέψτε ρε, δεν έχει τη τσίπα, τη λόξεστε μπουστά στον ξένο κόσμο. Αμάν, πέσαμε πάνω στον κλόνο της Λουκά. Ωχ Παναγία μου, τι θες εσύ εδώ. Από πού την ξέρεις αυτή την τρελή σε μητσάκο μου. Μένα μη ξέρα, πηγαίνα. Ξέρε μου ρε από πού συμψώνησαι. Μάνα, πρόσχε πώς μιλάς στην αραβωνιάρα μου, πρόσχε. Αραβωνιάρας, σοβαρέ, και πότε αραβωνιάστηκες. Πριν από λίγο μου έκανε πρόταση, να και το δαχτυλίδι. Αι, τι ήταν τα μάτια μου τώρα. Αυτό ήταν ρε που σου πεις τον υπόνο μου. Και έβαλα το χέρι μου μέχρι τον αγκώνα στα κάτρα για να του ψάξω. Α, καλά να πάθεις, γιατί πήγες να μαραβουνιάσεις με του ζώρα. Εσύ να δεις ρε τώρα τι έχεις να πάθεις. Εσύ και παστριχιάρι που ψώνεις ρε. Τώρα είχε την αυγή. Λοιπόν, δεν ήξερα ότι οι χορεύτριες εκπαιδεύονται στην αναρρίχηση. Αχ, τι χαριτωμένη μαϊμουδίτσα. Έξα μία μπανάνα να την ταΐσουμε. Μίτσο, μάζεψε τη μάνα σου. Μάνα, δεν πρόκειται να σε αφήσω να πειράξει ούτε τρίχα από το κεφάλι της. Καλά, για ποιες τρίχες μιλάς. Αυτή με μάθησε κιόλας. Με έμεινε ολό τη extension στο χέρι. Μίτσο, κατέβασε το δαχτυλίδι τώρα. Μίτσο, πάρτε και στείλτε στο χωριό. Μίσου, μάνα, ας την κοπέλα έσυγε, θα σηκωθώ και να φύγω. Θα φύγεις και που θα πας, ωραία. Στην Αυστραλία θα πάω. Και πεις σε ζωντόβολο. Θα αφήξεις τα δικά μας τα χουράφια και τα δικά μας τα ζωντανά και θα πας στη Αυστραλία να λύευσαι βούτυρο σε ξένο ψωμί, ρε. Μίτσο, Μίτσο κι εγώ μέσα είμαι. Πούλα τα όλα και πάμε στην Αυστραλία να ανοίξουμε μπουζουκτσίτικο. Σκάσε μου, παρτσάκλου. Τι δουλειά τώρα δηλαδή. Να πουλήσει ωραία τα χουράφια που έχουμε από τις παππούδες μας και τις παδηράδες μας και να έρθει να σα ανοίξει σκυλάδικο στην Αυστραλία, μωρή. Μωρή, θα σε σκουτάσω, μωρή. Θα σε σκουτάσω. Καλή, με σκοτώνω, δεν βοήθεια. Θα σκάσετε επιτέλους. Δεν πάτε, λέω εγώ, να σκοτωθείτε λίγο παρακάτω. Μπες μέσα, άσμια δρακουμπέλη, για την συνάδελφα. Αστυνομία. Είναι μία έξω που την κυνηγάνε 5-6 με πιστόλια και μαγκούρες. Ελάτε γρήγορα. Ακίνητοι όλοι! Ψηλά τα χέρια! Εσύ, πέταξε αμέσως κάτω το όπλο του εγκλήματος. Ποιο όπλο μου, και ποιο έγκλημα, για τη μαγκούρα λες. Δεν είσαι καλά, μη φαίνεται. Πού είναι το θύμα, πού το έχετε κρύψει. Τότε μαχήσαμε. Εδώ είμαι, κύριε αστυνόμε. Τι κάνεις εσύ εκεί πάνω. Κατέβα αμέσως κάτω. Θα κατέβω, κύριε αστυνόμε μου. Αλλά πρώτα να μαζέψετε αυτή την τρελή εδώ και να την δέσετε χειροπόδαρα. Δεν είναι μια, είναι εκτά. Εγώ πάντως τη λουλουδιά δεν την ξεπαρθένεψα. Ρε, όχι μόνο την ξεπαρθένεψες. Ορτιγκάστρωσες. Η κουπέλα έμεινε έγκυος, ρε. Και εγώ τι φταίω. Λοιπόν, δεν φταίς. Αφήστε να μείνει στη βάση μου. Κι όπου μετράς νύφες μέτρα και πεθερές. Καταστροφή είναι, μαρτύριο είναι. Καμμένη γη είναι, πληγές είναι. Αν είναι αυτά είναι, ναι. Αυτές είναι.